Πανιερότατε, μια και αναφερθήκατε στον Οικουμενικό Πατριάρχη μας, τον κύριο Βαρθολομαίο, ο οποίος έκανε και την αγιοκατάταξη του αγαπημένου μας Αγίου Ιακώβου και αγαπημένου σας και πολλών άλλων πατέρα Αγίων. Και πολλών Αγίων. Ναι. Και για μας ήταν μεγάλη χαρά, ερχόμενοι εδώ στη Μόρφου, είδαμε μια μεγάλη πινακίδα που έχει τοποθετηθεί στο κεντρικό δρόμο με τους τρεις Αγίους της Εύβοιάς μας, τον Άγιο Ιάκωβο, τον Όσιο Δαβίδ και τον Αγιάννη το Ρώσο. Είναι ιδιαίτερη η σχέση σας και ο σύνδεσμός σας. Θα θέλαμε να μας πείτε για αυτόν τον σύνδεσμο που σας οδήγησε στην ανοικοδόμηση του Ιερού Ναού του Αγίου Ιακώβου. Ναι. Κοίταξε, αυτόν είναι έναν τάμα που έκαμα, γιατί είδα και βλέπω, πρόσεξε αυτό, είδα στα νιάτα μου τα φοιτητικά και τα πρώτα μου ιερατικά βήματα τη μεγάλη βοήθεια που μου έδωσε ως πνευματικός μου που ήτο ο Άγιος Ιάκωβος. Τον εγνώρισα το 1982 με προτροπή του Αγίου Πορφυρίου, που επίσης είναι ευωέας. Βέβαια. Από την Κίμη κάτω, τον Άγιον Ιωάννη. Χαρά μας. Λοιπόν, οπότε ο Όσιος Δαβίδ, το μοναστήρι, έγινε το δεύτερο μου σπίτι. Εάν ο Άγιος Ιάκωβος μου έλεγε τότε, «Όμηρε», όπως λεγόμουν τότε το κοσμικό μου όνομα, «αφού θες να γίνεις μοναχός», από τα 20 μου χρόνια ήθελα, «έλα εδώ στο μοναστήρι μας, στον Όσιο Δαβίδ». Τώρα δεν θα ήμουν στην Ευρύχου. Θα ήμουν δίπλα από τον Πάτερ Γαβριήλ. Ναι. Ιερομόναχος πολύ πιθανόν της Μονής του Οσίου Δαβίδ. Ξέρεις πόσο μου άρεσε αυτόν το πήγαινε έλα. Πήγαινα και 4 φορές το χρόνο και έμενα πολλές μέρες. Και πολλές ώρες τότε από την Αθήνα. Ναι, βέβαια έπρεπε να αλλάξω 2 πούλμαν, έναν τρένο και έναν ταξί. Λοιπόν, ήταν μόνο 3 πατέρες τότε. Ο Πάτερ Ιάκωβος, ο Πάτερ Κυρίλλος, ο Φιλοξενότατος και ο Πατήρ Σεραφείμ, ο ψάλτης της Μονής. Μας περίμεναν οι πατέρες, πήγαιναμε ακόμα 1-2 φίλους, που και αυτοί έγιναν ιερομόναχοι. Μας περίμεναν πώς και πώς, να έρθουν τα παιδιά να μας βοηθήσουν το Πάσχα, να μας βοηθήσουν τα Χριστούγεννα. Είστε στις μεγάλες τους πανηγύρις. Ναι. Δουλεύαμε δηλαδή εκεί. Λοιπόν, όταν πλέον είπα του γέροντα, ξέρεις, θα γίνω μοναχός, ο Άγιος Παΐσιος, που τον γνώρισα και εκείνα τα χρόνια, μου είπε, στην Κύπρο να πας. Αφήσετε την Κύπρο να ρημάξει. Όλοι να έρθετε στην Ελλάδα, μου λέει, και δεις το Άγιον Όρος. Με αποπήρεν κιόλας. Μου είπε και πράγματα τα οποία δεν λέγονται για το σύγχρονο Άγιον Όρος. Όχι, μου λέει, θα πας στην Κύπρο να κάνεις και εσύ και άλλοι πνευματικές βάσεις και αυτές οι ασκητικές βάσεις που θα κάνετε θα διώξουν τις βάσεις. Μου εξήγησε μετά τι εννοούσε. Θα μας πείτε και εμάς. Γιατί μου εννοούσε να κάνουμε μοναστήρια που η έγνοια τους να είναι η αγιότητα, η ενέργεια του Τρισαγίου Θεού. Όχι να είναι απλά προσκυνήματα. Όχι απλά προσκυνήματα. Έτσι, να μπορεί ο κόσμος να πάει να ξομολογηθεί, να γνωρίσει τον Χριστό, τους Αγίους, να τους αγαπήσει και να τους βάλει πάνω απ' όλα. Πάνω και από την πατρίδα, πάνω και από τη γυναίκα του, ο άντρας, πάνω από τον άντρα της η γυναίκα, πάνω από τα παιδιά. Και όταν γίνει αυτό πανιερότατε, όλα τα άλλα έπονται. Έτσι, τότε βοηθιέται και η πατρίδα, τότε βοηθιέται και η παιδεία, όταν μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου, ο Χριστός το είπε, εξ όλης της ψυχής σου και ύστερα και των πλησίων σου ως εαυτόν. Αλλά το πρώτον είναι το Θεό σου. Λοιπόν, ενώ μου τα είπεν αυτά ο Παΐσιος και ήταν ένας διάσημος γέροντας της Ορθοδοξίας και ο οποίος σου μιλούσε με σαφήνεια ο Παΐσιος και ήταν και έμοιαζε στο χαρακτήρα μαζί μου, ήταν έντονος, δεν εφοβόταν να θυμώσει. Όπου χρειαζόταν για το δίκιο και για την πίστη την Ορθόδοξον, θύμωνε και πάρα πολύ μάλιστα. Πράγμα που δεν το έκανε ποτέ ο Άγιος Ιάκωβος. Ήταν άλλος χαρακτήρας, αρχοντικός.
Του έλεγα καμιά φορά και γελούσαμε. Γέροντα, εσύ έπρεπε να πας στο διπλωματικό σώμα. Όχι, νεόφιτε μου, μ' αρέσει το σώμα του Χριστού. Λοιπόν, ήξερε να κρυφτεί ο Ιάκωβος. Να μην δείχνει την αγιότητά του. Ενώ ήταν προφητικός και έβλεπε το μέλλον σου. Πόσα χρόνια θα ζήσεις, πού θα πας, τι θα γίνεις, δεν σου τα έλεγε. Ή σου τα έλεγε συσκιασμένα. Και όταν έπρεπε. Και αν κατάλαβες και όταν έπρεπε. Ναι. Λοιπόν, εγώ πήγα λοιπόν στον Άγιον Ιάκωβο, του λέω, στην Εύβοια θα μείνω, στον Όσιο Δαβίδ. Και έκαμε ένα χαμογελάκι και μου λέει, όχι παιδί μου, εγώ μου λέει, σε 7,5 χρόνια θα πεθάνω. Μα είσαι νέος, του λέω. Άκουσες, μου λέει, αυτό είναι το θέλημα του Θεού για μένα. Αν έρθεις εδώ, θα έρθεις για μένα. Όταν πεθάνω εγώ, μου λέει, για δεύτερη φορά θα μείνεις ορφανός, δεν θα σε χωράνε οι τόποι. Άλλοι θα έρθουν εδώ. Άλλοι θα αναλάβουν τον Όσιο Δαβίδ. Μην έχεις έγνοια. Θα παραμείνει το δεύτερο σου σπίτι. Αλλά το πρώτο σου σπίτι είναι η Κύπρος. Στην Κύπρο θα πας, παιδί μου, και εκεί θα γίνεις επίσκοπος στον τόπο της γενέσεώς σου. Δηλαδή, ερχόμενος εδώ, αγαπητοί μου, ως τελειωμένος με τον πτυχίο της νομικής, ήξερα ότι κάποτε θα γίνω επίσκοπος και ήξερα και ποια θα είναι η Μητρόπολης. Ότι θα είναι η Μητρόπολη της Μόρφου. Βέβαια δεν ήξερα ότι θα με βρουν όλα αυτά που με βρήκαν. Αλλά είναι μια ωραία περιπέτεια κι αυτή. Τι γίνεσαι επίσκοπος, μόνο για να σε πολυχρονίζουν, για να εργαστείς.